Καλησπέρα φίλοι μου. Είμαστε στο Melody of Taste, βεβαίως, με τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του και εμένα την Αλβίνα. Σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Είχε δροσίσει λίγο, αλλά μας έβαλε πάλι ζέστη. Αν ακούτε κάποιο θόρυβο, είναι το air condition που δουλεύει και τα παιδιά που παίζουν κάτω. Τα παιδεία παίζει, καμία σχέση, τα παιδεία παίζει. Λοιπόν, τι σας έχω σήμερα. Σήμερα έχω μια συνταγή που μου ζητήσανε αρκετές κυρίες, όχι τώρα άμεσα, αλλά και πριν ένα μήνα και πέρσι το χειμώνα, το οποίο ήρθε η ώρα του, είναι η περιβόητη μαντί, αν έχετε ακουστά. Μαντί είναι ένα πιάτο, να το πω έτσι, το οποίο έχει τις ρίζες του στην Ασία, κυρίως στην Ασία. Στο κινέζικο είναι γνωστό η παραλλαγή του dumpling. Εγώ όμως θα σας φτιάξω όχι τα ποντιακά μαντί, που υπάρχουν μαντία που λέμε, ούτε τα τουρκικά, αλλά θα σας φτιάξω αρμένικα μποράκι λέγονται, τα οποία είναι μαντί. Πιστεύω ότι από όλες αυτές τις βερσιόν που υπάρχουν, το αρμένικο είναι πιο κοντά, να το πω, στην ελληνική νοοτροπία, να το πω έτσι. Και μπορούμε να το φτιάξουμε με έτοιμο φύλλο χωριάτικο ας πούμε. Εγώ προσωπικά θέλω να σας δείξω από την αρχή πώς θα φτιάξουμε το ζυμάρι, που δεν είναι καθόλου δύσκολο, και από την αρχή πώς φτιάχνεται, από το α μέχρι το ω. Λοιπόν, και επειδή δεν είναι καθόλου δύσκολη, ούτε χρονοβόρα είναι, απλά υπάρχουν τα 3 steps τα οποία πρέπει να τα τηρήσουμε και το αποτέλεσμα θα μας χαροποιήσει αρκετά, διότι είναι πάρα πολύ νόστιμο. Λοιπόν, με λίγα λόγια είναι πάστα με κιμά. Αυτό. Και πάμε να ξεκινήσουμε, να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Θα σας πω πρώτα τι υλικά θα χρειαστούμε για το ζυμαράκι μας και μετά θα πάμε από εκείνη τη μεριά και θα σας πω τι θα χρειαστούμε για το κιμά μας. Είναι πολύ λίγα υλικά. Θα χρειαστούμε περίπου 2 φλιτζάνια, αυτή η μεζούρα σας έχω πει είναι 250 ml. 2 φλιτζάνια τέτοια, συνεπώς 500 γραμμάρια περίπου το αλεύρι. Θα χρειαστούμε ένα αυγό μέτριο ή μεγάλο, να μην είναι πάρα πολύ μικρό. Ένα αυγό λοιπόν, 250 ml νερό βρύσης, ένα κουτάλι της σούπας λάδι, ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη και μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Αυτά είναι τα υλικά μας για το ζυμαράκι και πάμε να ξεκινήσουμε. Βάζω ένα γάντι και μέσα στο κοσκινάκι μας βάζω 2 φλιτζάνια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μπορεί να χρειαστούμε λίγο παραπάνω. Ωραία. Το κοσκινίζουμε. Ωραία. Μέσα στο αλεύρι μας βάζουμε μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, τη ζάχαρη
Ανακατεύουμε με το χέρι να πάει παντού. Κάνουμε μία λακκουβίτσα. Προσθέτουμε μέσα ένα κουτάλι της σούπας λάδι, όποιο σας αρέσει, εγώ βάζω ελαιόλαδο και σπάω μέσα ένα αυγό. Ανακατεύω με το χέρι μου και αρχίζω, προσθέτω το νερό, παίρνοντας από πλάι σιγά σιγά το αλεύρι, προσθέτοντας με αυτόν τον τρόπο. Είπαμε, το νερό είναι 250 ml. Δεν ξέρουμε πόσο θα μας πάρει αυτή η ποσότητα του αλευριού, που είναι περίπου 500 γραμμάρια. Μπορεί να μας πάρει όλο, μπορεί να μην μας πάρει όλο. Προσθέτω λίγο στο χέρι, όχι απευθείας. Κι άλλο. Μην κοιτάτε που η ποσότητα αυτή φαίνεται μικρή. Το ζυμαράκι που θα ανοίξουμε πρέπει να είναι πολύ λεπτό. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι δεν θα χρειαστούμε άλλο νερό. Θα σας πω πόσο μου πήρε. Μου πήρε 150 ml. Τώρα λίγο ζυμώνουμε. Να πάρουμε όλο το αλεύρι που υπάρχει μέσα στη λεκανίτσα αυτή. Να το καθαρίσουμε δηλαδή. Ωραία, σούπερ. Πολύ ωραία. Βλέπετε το πήρε όλο. Και θα βάλουμε λίγο αλεύρι για να το ζυμώσουμε για λίγο ακόμα, για να αρχίζει να σχηματίζεται η γλουτένη. Μετά από 1 λεπτό αρχίζει. Και επειδή το ζυμαράκι θέλει ζεστασιά των χεριών μας, λοιπόν, θα μαζέψω όλο αυτό το αλεύρι που υπάρχει εδώ στην επιφάνεια και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί το ζυμαράκι περίπου 20 λεπτά. Και όσο θα ξεκουράζεται το ζυμαράκι μας, εμείς θα φτιάξουμε, θα ετοιμάσουμε τον κιμά. Λοιπόν, έτοιμο είναι. Λοιπόν, δείτε το. Βλέπετε πώς ανεβαίνει, που σημαίνει ότι είναι έτοιμο. Ωραία, κάνουμε μία μπάλα. Σκεπάζουμε με τη λεκάνη μας και το αφήνουμε να ξεκουράζεται για 20 λεπτά.
Και ελάτε να σας πω τα υλικά που θα χρειαστούμε για τον κιμά που θα μπει στα μαντί μας. Εδώ έχω 400 γραμμάρια μοσχαρίσιο κιμά, σκέτο, μοσχαρίσιο. Μπορείτε να πάρετε λίγο πιο λιπαρό, μπορεί να πάρετε λιγότερο λιπαρό, πάντως να είναι γύρω στα 400 γραμμάρια μοσχαρίσιος σκέτος. Ένα μικρό ξηρό κρεμμύδι, βλέπετε πόσο μικρό είναι. Και πάμε να σας πω τι θα βάλουμε από τα καρικεύματα. Περίπου μισό κουταλάκι του γλυκού κίμινο, λίγο σκόνη σκόρδο, μπορείτε να βάλετε και πολύ μικρή σκελίδα σκόρδο, απλά θα το βάλουμε αργότερα στη σάλτσα μας, γι' αυτό θα βάλω εδώ σκόνη και στη σάλτσα φρέσκο. Γλυκιά πάπρικα να μας δώσει το χρώμα, καυτερή πάπρικα, πιπέρι μαύρο μίξ, κόκκινο, πράσινο, αν δεν το έχετε μόνο μαύρο, αλάτι και ένα κουτάλι της σούπας λάδι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Το κρεμμύδι θα το τρίψω σε ψηλό τρίφτη, εκεί που συνήθως τρίβω το σκόρδο. Γιατί δεν θέλουμε να έχουμε κομμάτια. Ή το κόβετε στο blender. Εκτός το ότι στο ψηλό τρίφτη το κάνει εντελώς πουρέ, μας δίνει και το χυμό του, που αυτό θα αντικαταστήσει το νερό που θα βάζαμε. Δεν θέλω να βάλω καθόλου νερό και θα το αραιώσω δηλαδή με το χυμό του κρεμμυδιού. Ωραία, να μην τρίψουμε και τα χέρια μας. Έτοιμο. Βλέπετε πώς έχει γίνει και πόσο χυμό μας έχει δώσει αυτό το κρεμμύδι. Ωραιότατα. Προσθέτω περίπου ένα κουτάλι της σούπας λάδι. Μισό κουταλάκι του γλυκού κίμινο. Ελάχιστο σκόρδο σκόνη, γλυκιά πάπρικα, καυτερή πάπρικα, μαύρο πιπέρι, αλάτι. Ωραία. Και έχω βάλει γάντι, το ανακατεύω. Μπορείτε να βάλετε ψιλοκομμένο μαϊντανό. Αν δεν θα το βάλετε όπως δεν βάζω εγώ, ψιλοκομμένο μαϊντανό, θα το βάλουμε στο σερβίρισμα, που θα δώσει και χρώμα. Αλλά αν σας αρέσει μπορείτε να βάλετε και μέσα στο κιμά. Δοκιμάζουμε το αλάτι μας. Μια χαρά, δεν προσθέτω τίποτα. Και όσο θα ανοίγουμε το φύλλο μας, θα το βάλουμε στο ψυγείο για να παντρευτούν οι γεύσεις.
Το σκεπάζω με μεμβράνη. Και μπαίνει στο ψυγείο για όσο θα φτιάχνουμε το φύλλο. Έχουν περάσει 20 λεπτά. Έχει ξεκουραστεί το ζυμαράκι μας. Το μοιράζω στα 2 ή στα 3 όπως θέλετε, για να είναι πιο εύκολο να ανοίξουμε ένα φύλλο λεπτό. Το μοιράζω στα 3. Έχω μοιράσει το ζυμαράκι μας στα 3 μικρά μπαλάκια. Θα δουλέψω το ένα και αυτά τα 2 θα βάλω πίσω στη λεκάνη και θα το σκεπάσω με μία μεμβράνη. Και πάμε να το ανοίξουμε. Πρώτο κάνουμε με τα δάχτυλα, ανοίγουμε το ζυμαράκι και αρχίζουμε και το ανοίγουμε με πλάστη. Όσο γίνεται πιο λεπτό. Τώρα, αν θα μπορέσετε να το ανοίξετε σε παραλληλόγραμμο και όχι στρογγυλό, τόσο καλύτερο. Αρκετά λεπτό, αλλά θα το ανοίξω ακόμα. Ωραία. Είναι λεπτό, βλέπετε ότι είναι λεπτό. Και όπως είναι τώρα, θα πρέπει να το κόψω όλο σε τετραγωνάκια. Έτσι. Λοιπόν, βγάζω αυτό για να είναι ίσο. Θα το χρησιμοποιήσουμε, εννοείται, και αυτό. Ωραία. Λοιπόν, και όπως είναι, το βάζω εδώ μαζί με τα άλλα. Κόβουμε μικρά τετραγωνάκια, περίπου, θα σας πω τώρα το μέγεθος. Λοιπόν, θα κόψουμε 5 επί 5 τα τετραγωνάκια. Λοιπόν, σημειώνω. Ωραιότατα. Κόβουμε λοιπόν.
Ωραία. Λοιπόν, τώρα παίρνω την κάθε μία, βάζω η μία πάνω στην άλλη. Και μετράω από 5 και εδώ. Ωραία. Τώρα, όπως είναι, τις βάζω έτσι, τις ανοίγω δηλαδή. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε τον κιμά μας και με μικρό κουταλάκι, περίπου τόση ποσότητα βάζουμε σε κάθε τετραγωνάκι. Τόσο λίγο. Θα μου πεις, Αλμπίνα κούκλες, θα παίξουμε. Άμα σ' αρέσει καλό φαγητό, θα κάνεις μία προσπάθεια. Τι να κάνουμε. Δεν γίνεται αλλιώς. Γιατί τους πληρώνουμε τους σεφ στα εστιατόρια, επειδή ακριβώς είναι και χρονοβόρα, κόπος είναι, γνώσεις είναι, αγάπη τους είναι για αυτό που κάνουν, γι' αυτό και πληρώνονται. Καλά. Λοιπόν, βάζουμε λοιπόν στη μέση. Αφού τα έχουμε μοιράσει, παίρνουμε το κάθε κομματάκι και κάνουμε μία βαρκούλα. Τέτοια. Φαίνεται? Φαίνεται. Λοιπόν. Μία βαρκούλα. Αν βλέπετε ότι δεν κολλάει, έτσι, θα περάσετε έτσι και έτσι με νεράκι, έτσι και έτσι. Και θα κολλήσει. Όσο πιο μικρά, τόσο πιο ωραία. Παίρνουμε τις γωνίες και την κολλάμε με τα δάχτυλα, σχηματίζοντας μικρές βαρκούλες. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει την πρώτη παρτίδα. Βάζω λίγο λάδι σε ένα στρογγυλό σκεύος. Απλώνω το λάδι σε όλη την επιφάνεια και αρχίζω και στρώνω, ξεκινώντας από το κέντρο.
Και με αυτόν τον τρόπο πρέπει να γεμίσουμε όλη τη φόρμα. Εγώ θα φτιάξω και τη δεύτερη δόση τώρα για να συμπληρώσω, για να γεμίσω την φόρμα. Ωστόσο θα πρέπει να βάλουμε τον φούρνο να προθερμαίνεται στους 200 βαθμούς. Ανοίγω το δεύτερο ζυμαράκι. Με το ίδιο τρόπο που άνοιξα και το πρώτο, θα κάνω την ίδια διαδικασία. Ωραία. Κάνουμε πάλι από 5 εκατοστά. Ωραία. Επίσης, ίδια διαδικασία. Ίδια διαδικασία, βάζουμε μικρές ποσότητες στο κέντρο, στο κάθε τετραγωνάκι. Το ζυμάρι αυτό, αν θα σας μείνει, μπορείτε να το έχετε στο ψυγείο. Από το ίδιο ζυμάρι μπορείτε να φτιάξετε και τις πιτούλες, αυτές που σας έχω δείξει. Απλά εκείνες που σας έχω δείξει δεν είχαν αυγό, ενώ αυτό έχει. Θα σας βγουν μια χαρά. Λοιπόν, και πάμε να τις κολλήσουμε και αυτές. Είπαμε
παίρνουμε τις άκρες και τις συνδέουμε. Κάνουμε μικρές βαρκούλες. Άκρες, εδώ και αυτό. Δείχνω πάλι. Άκρη, άκρη. Και συνεχίζω με το ίδιο τρόπο. Προσθέτουμε λοιπόν αυτά που έχουμε φτιάξει τώρα, με το ίδιο τρόπο. Και θα τα συμπληρώσω όλο και θα το ανοίξω μετά. Λοιπόν, βλέπετε που το έχω στρώσει με αυτόν τον τρόπο. Βάζω λίγο λαδάκι από πάνω, όχι πολύ, και μπαίνει στο φούρνο στους 200 βαθμούς για 25 λεπτά. Και όσο θα είναι στο φούρνο το φαγητό μας, εμείς θα φτιάξουμε τη σάλτσα. Εντάξει. Υπομονή. Κοντεύουμε. Βάζουμε ένα μικρό κατσαρολάκι στο μάτι. Βάζω περίπου ένα κουτάλι της σούπας λάδι και αμέσως βάζω 250 γραμμάρια συμπυκνωμένος χυμός ντομάτας. Επίσης βάζω μέσα, πιέζω μία σκελίδα σκόρδο και τη βάζω όπως είναι μέσα στη σάλτσα και αφήνω να βράσει λίγο. Μέσα στο ίδιο δοχείο βάζω 2 κύβους από αυτούς που έχω φτιάξει, λαχανικών. Εσείς αν έχετε φτιάξει ζωμό, βόηο ή κοτόπουλο, μπορείτε να το βάλετε αυτό. Εγώ θα βάλω λαχανικών. Θα το διαλύσω σε ζεστό νερό. Και θα κατεβάσω λίγο τη φωτιά και θα προσθέσω στην ντομάτα. Θα το ανακατέψουμε, θα δοκιμάσουμε αλάτι πιπέρι. Εδώ έχω μερικά φυλαράκια φρέσκο δυόσμο. Θα το ψιλοκόψω.
Ωραία, έτοιμο. Βάζω φρέσκο τριμμένο μαύρο πιπέρι. Αλάτι, λίγο, γιατί έχουμε βάλει 2 κύβους, που σημαίνει ότι αλάτι έχει πάρει. Το ανακατεύω, το τσεκάρω, αν χρειάζεται αλάτι ακόμα. Θα βάλω ακόμα λίγο. Και η σάλτσα μας είναι έτοιμη. Το σκόρδο θα το βγάλουμε μετά. Προσθέτουμε το δυόσμο και κλείνω το μάτι. Έτοιμη η σάλτσα μας. Λοιπόν, πέρασαν 25 λεπτά. Βγάζουμε. Κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι. Πόσο όμορφο είναι. Και σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτουμε τη σάλτσα. Και το βάζουμε πάλι στο φούρνο για 10-15 λεπτά. Πέρασε άλλο 1/4 και βγάζουμε το πιάτο μας, το φαγητό μας. Δείτε, ομορφιά. Και βλέπετε τι φτιάξαμε, άλλο ένα αριστούργημα. Μαντί, μπορεκί στα αρμένικα και ένα εξαιρετικά και όμορφο αλλά και νόστιμο πιάτο, πιστέψτε με. Και εδώ έχω λίγο γιαούρτι, το οποίο το γιαούρτι θα αραιώσουμε με λίγο νερό βραστό, όχι ζεστό, βραστό κρύο. Θα το κάνουμε αϊράν ή ματσούν που λένε. Αλλά μπορείτε να πάρετε και το γιαούρτι σακούλας ελληνικότατο, θα έχετε το ίδιο αποτέλεσμα. Βλέπετε πώς το κάναμε, τα κάναμε σαλτσούλα. Θα βάλουμε μέσα λίγη πάπρικα καυτερή, λίγη. Γλυκιά, ελάχιστο. Αν θέλουμε δοκιμάζουμε και βάζουμε λίγο αλάτι, αν θέλουμε. Εγώ λέω δεν χρειάζεται να βάλουμε αλάτι.
Και πάμε να το σερβίρουμε. Λοιπόν, και ελάτε να το βάλουμε μπροστά μας. Δείτε το. Δεν νομίζω ότι δεν είναι όμορφο και από τα όμορφα πιάτα. Θα κάνουμε και την φωτογράφηση. Και πάμε να το σερβίρουμε. Παίρνω αν σας αρέσει η σάλτσα, βάζουμε και λίγο γιαούρτι. Λίγο μαϊντανό. Και φυσικά το δοκιμάζουμε. Οκ. Λοιπόν, ό,τι και να πεις, τέλειο, τέλειο, τέλειο. Φτιάξτε το. Αξίζει να δημιουργήσετε αυτό το πιάτο, γιατί θα σας αποζημιώσει, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, αυτό ήταν το σημερινό αριστούργημα, που εκτός από ένα νοστιμότατο, ευγευστό πιάτο, είναι και πάρα πολύ όμορφο. Αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας αρέσει το περιεχόμενο, η συνταγή, και δεν έχετε κάνει ακόμα την εγγραφή, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή, να πατήσετε like, να μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και φυσικά να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα καινούργια βίντεο. Εγώ σας φιλώ, σας εύχομαι καλή εβδομάδα με υγεία, με λιγότερη ζέστη, για να αντέχουμε, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ήμασταν στο Melody of Taste with Πελοπίδα, το κοτέτσι του και εμένα την Αλμπίνα, και σας αποχαιρετώ με αγάπη. Γεια σας.